Στην περιγραφή κάτω από το βίντεο θα βρείτε link με περισσότερες πληροφορίες για τη συνταγή. Στο τέλος του βίντεο μπορείτε να εγγραφείτε δωρεάν στο κανάλι και να επισκεφτείτε το foodaholics.gr για να δείτε όλες τις συνταγές. Χρησιμοποιούμε μήλα που να μην είναι ζουμερά γιατί θα καταστρέψουν τη μυλόπιτα. Προσθέτουμε κανέλα, τις βανίλιες και ανακατεύουμε. Χτυπάμε τα αυγά με τη ζάχαρη να αφρατέψουν. Βάζουμε το σπορέλαιο, το κονιάκ, το μπέικιν, το αλεύρι και ανακατεύουμε να γίνει ζύμη. Ενώνουμε τα μήλα με τη ζύμη. Ενσωματώνουμε τα χοντροκομμένα καρύδια. Απλώνουμε τη ζύμη σε βουτυρωμένη φόρμα τάρτας με αντικολλητικό χαρτί. Στολίζουμε με ολόκληρα καρύδια. Ψήνουμε στους 180 βαθμούς Κελσίου και όταν η πίτα αρχίσει να ξεκολλάει από τα τυχώματα είναι έτοιμη. Καλή επιτυχία! Για να σας έρχεται ειδοποίηση για κάθε νέα μας συνταγή, πατήστε το καμπανάκι κάτω από το βίντεο